17 ανεμογεννήτριες ύψους 200 μέτρων, οι μεγαλύτερες μέχρι στιγμής στην Ευρώπη, σχεδιάζονται να τοποθετηθούν σε μία από τις ομορφότερες περιοχές της Νότιας Καριστίας που εκτείνεται από το Λιβαδάκι έως το Λυκόρεμα. Αν εγκατασταθούν και αυτές οι 17 που είναι να μπουν σε μία περιοχή που είναι τουριστική, παραθεριστική, υπάρχουν και κάποιες άλλες δραστηριότητες, όπως είπε, η ακτινοτροφία, μελισσοκομεία, γίνονται κάποιες οικοδομές. Είναι μια περιοχή δηλαδή που εκτείνεται σε όλη αυτή την κορυφογραμμή, που ξεκινάει από την πόλη της Καρύς από πάνω και φτάνει μέχρι το Λυκόρεμα. Όλη αυτή η κορυφογραμμή θέλουν να βάλουν 17 τεράστιες ανεμογεννήτριες με ύψος περίπου με το πτερύγιο 200 μέτρα η κάθε μία. Είναι μεγαλύτερη στην Ευρώπη. Αυτό θα είναι το μεγαλύτερο έγκλημα αν μπουν αυτές οι ανεμογεννήτριες που έχει γίνει στην Νότια Εύβοια. Και θα έχει πάρα πολλές αρνητικές συνέπειες σε όλους τους κλάδους. Η Νότια Καριστία αυτή τη στιγμή διαθέτει το 40% της ενέργειας στη χώρα. Πάνω από 700 ανεμογεννήτριες έχουν εγκατασταθεί χωρίς αντισταθμιστικά στο τιμολόγιο του ρεύματος στους δημότες και η επέκταση βέβαια να συνεχίζεται. Όπως δηλώνει ο πρόεδρος του Αγροκτηνοτροφικού Συλλόγου και επικεφαλής της Ελάσσονος Αντιπολίτευσης του Δήμου Καρύστου Βαγγέλης Φυρίδης, οι συνέπειες σε οικονομικό και περιβαλλοντικό επίπεδο θα είναι τεράστιες από μια τέτοια εγκατάσταση. Υπάρχουν ανησυχίες σίγουρα, γιατί όλα αυτά τα αιωλικά που έχουμε, σύν αυτά που θέλουν να βάλουν τώρα σε παραθαλάσσια και τουριστική περιοχή, έχουν επιπτώσεις στον τουριστικό τομέα, στην κτηνοτροφία, στη μελισσοκομεία, στον οικοδομικό κλάδο, γιατί εκεί σε αυτά τα σημεία γίνονται συνέχεια οικοδομές. Υπάρχουν συνεταιρισμοί οικοδομικοί γύρω στα 700 οικόπεδα, ο συνεταιρισμός ΟΣΜΑΕΣ, άλλα 200 αεροδιώς. Εδώ είναι το Λυκόρεμα, ο κυρισμός Λυκορέματος έχει αρκετά οικόπεδα. Όλα αυτά τα οικόπεδα θα χάσουν την αντικειμενική του αξία. Κανείς δεν θα θέλει να επενδύσει σε μια περιοχή που θα έχει από πάνω τεράστιες ανεμογεννήτριες. Και ήδη έχουμε προσφέρει το μέγιστο στην αιωλική ενέργεια. Η περιοχή της Νότιας Εύβοιας παράγει το 40% της αιωλικής ενέργειας. Κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει αυτό το πράγμα, πρέπει να ζήσουμε και οι υπόλοιπες δραστηριότητες. Δεν μπορεί να γίνουμε μια ατέλειωτη ενεργειακή ζώνη στη Νότια Εύβοια. Ήδη στην περιοχή εκδηλώνονται συγκεντρώσεις διαμαρτυρίας. Αναμένεται επίσης η απόφαση του Δικαστηρίου Χαλκίδας για τα ασφαλιστικά μέτρα που έχουν ζητήσει, τα οποία θα εκδικαστούν τον Οκτώβρη. Ήδη υπάρχουν κοινωνικές αναταραχές. Ο κόσμος έχει θορυβηθεί πάρα πολύ. Έχουμε προσφύγει στο Συμβούλιο της Επικρατείας αμέσως. Κάναμε όλες τις νομικές ενέργειες από την πρώτη στιγμή που μάθαμε ότι θέλουν να βάλουν σε αυτή την περιοχή. Βέβαια, επειδή εγώ ανήκω και στο Σύλλογο Προστασίας Περιβάλλοντος, έχουμε κάνει ενέργειες και για άλλα αιωλικά, αλλά δυστυχώς δεν έχουμε κερδίσει μέχρι τώρα πολλά πράγματα. Για αυτό το κομμάτι όμως το πολεμάμε όλοι μαζί. Η Δημοτική Αρχή δεν ήταν από παλιά μαζί μας. Τώρα εδώ είναι και η Δημοτική Αρχή. Έχουν πάρθει ομόφωνες αποφάσεις ότι δεν δεχόμαστε άλλες ανεμογεννήτριες. Το έχουμε φτάσει στο θέμα στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Εκδικάζεται τον Οκτώβρη και πιστεύω να κερδιθεί. Ήρθαν πριν 2 μήνες να τοποθετήσουν τον ανεμολογικό ιστό. Μαζεύτηκε κόσμος και τους σταμάτησε, κάναμε ασφαλιστικά μέτρα, εκρεμεί απόφαση από το Δικαστήριο Χαλκίδος και πιστεύω και αυτή είναι αναθετική, γιατί δεν είχαν πάρει όλες τις νόμιμες άδειες για να τοποθετήσουν ούτε τον ανεμολογικό ιστό. Όσο για την κτηνοτροφία, σε λίγο καιρό με αυτούς τους επεκτατικούς ρυθμούς θα εκλείψει. 2.500 εγωπρόβατα μετακινούνται στις συγκεκριμένες περιοχές Λιβαδάκι και Λυκόρεμα για να περάσουν το χειμώνα. Αυτές τις 4 περιοχές που είναι Σκηναρί, ο Βαλμός και άλλες 2 περιοχές που δεν θυμάμαι τώρα, το Πριόναρι και άλλη μία, είναι κατά παράδοση χυμαδιά για τα κοπάδια μας. Δηλαδή, τα κοπάδια που κατεβαίνουν από το βουνό, από το όρος Όχι, το χειμώνα, ξεχειμωνιάζουν πάρα πολλά κοπάδια, γύρω στις 2.500 με 3.000 εγωπρόβατα εκτρέφονται και είναι σε αυτή την περιοχή, γιατί είναι παραθαλάσσια περιοχή και δεν έχει καιρικές συνθήκες άσχημες και μπορούν και ξεχειμωνιάζουν και τα κοπάδια μας. Αυτά τα κοπάδια και αυτοί οι κτηνοτρόφοι που είναι γύρω στις 20 κτηνοτροφικές μονάδες θα εκδιωχτούν, θα ξεκερδωθούν γύρω στα 1.600 στρέμματα για να μπουν οι ανεμογεννήτριες μαζί με τα συνοδά έργα, δρόμους κτλ.